περιφέρεια. Και όλη η Ελλάδα πιάνει. Και από σήμερα μπορώ να πω ότι αυξάνεται πάλι το ενδιαφέρον και στην κορυφή και στη βάση. Λέω ότι έφτασαν ξανά Απόλλων και Λαμία στην κορυφή, αλλά μειώθηκε κατά τη διαφορά από τον Άρη. Και πίσω στην ουρά μεγάλο ενδιαφέρον για την παραμονή. Χαμός. Λοιπόν, τα αποτελέσματα στην 21η αγωνιστική. Απόλλων Σμύρνης Αναγέννηση Καρδίτσας 2-0. Όφη Τρίκαλα 0-1. Κισαμικός Πανθαϊκός 3-0. Άνευ Αγώνος. Εγινιακός Σπάρτη 1-0. Αχαρναϊκός Χανιά 1-2. Αγροτικός Αστέρας Πανεγιάλιος 1-1. Πανελευσυνιακός Λαμία 0-0. Πανσεραϊκός Καλυθέα 1-1. Και Καλονία Άρης 0-1. Πάμε στην βαθμολογία λοιπόν τώρα. Απόλλων Σμύρνης και Λαμία έχουν από 53 βαθμούς. Άρης 47. Όφη 39. Τρίκαλα και Αγροτικό Αστέρας από 37, Σπάρτη 31, Πανσεραϊκός 29, Πανηγιάλος 28. Πάμε Χανιά 27, Κισαμικός και Αναγέννηση Καρδίτσας 22, Αχαρναϊκός 21, Καλυθέα 20, Εγινιακός 18, Καλονί 15, Πανελευσυνιακός 11, η μείον 6 Πανθαϊκού είναι λόγω τιμωριών, είναι εκτός πρωταθλήματος. Στον πίνακα των σκόρερ δεν έχουμε αλλαγή, Κουσκουνάς 14 και Βασιλόγιαννης με Ματσούκα ακολουθούν με 9. Επόμενη αγωνιστική Τετάρτη και Πέμπτη, λόγω της διακοπής το επόμενο Σαββατοκύριακο, Πανθρακικός Καλονί, Σπάρτη Κισαμικός, Αναγέννηση Καρδίτσας Εγινιακός, Πανεγιάλιος Πανσεραϊκός, Καλυθέα Χαρναϊκός, Άρης Πανελευσυνιακός, Τρίκαλα Λαμία απευθείας από την ΕΡΤ 2 και Χανιά Όφη αυτό το παιχνίδι στις 4, όλα τα προηγούμενα στις 3. Την Πέμπτη ολοκληρώνεται το πρόγραμμα με τον αγώνα Αγροτικού Αστέρα Απόλλωνα Σμύρνης στις 3 το μεσημέρι, απευθείας μετάδοση από την ΕΡΤ 3. Ο πρωταθλητισμό ο Πανελευσυνιακός έκανε πολύ καλό παιχνίδι. Ναι. Δεν υπάρχουν γκολ, υπάρχουν αρκετές φάσεις. Να δούμε λοιπόν τι έγινε σε αυτό το παιχνίδι. Αρχίζει. Ο Τζόκιτς μια ατομική ενέργεια στο 12ο λεπτό ξεφεύγει και σουτάρει αλλά εκτός εστίας. Στο 31ο λεπτό είναι ένα φάουλ που κερδίζει Λαμία. Ο Ρότσα εκτελεί δίπλα στην συμβολή των δοκών. Στο 31ο λεπτό πάλι κυρίως ατομικές ενέργειες από τη Λαμία και πολλά φάουλ κοντά στην περιοχή, έξω από την περιοχή. Out και αυτό το σούτ από το Ματσούκα. Στο 41ο λεπτό ένα κόρνερ από το Ρότσα. Έρχεται ο Ανέστης Αθανασιάδης μπάλα στο έδαφος και πάνω από τα δοκάρια. Ανέστης Αναστασιάδης. Ο Πρίντεψ κάνει ένα δύσκολο σούτ. Θα μπλοκάρει ο Πίτκα στο 54 και εδώ δείτε μια πολύ ωραία ενέργεια από τον Αρναούτογλου, ο οποίος περνάει, κάνει και το γύρισμα. Τελευταία στιγμή θα διώξει η άμυνα. Ο Ματσούκας θα κάνει ένα σούτ στο 57. Στο 80 λεπτό έχουμε μια ανατροπή. Κύριε Βασιλάκη, δείτε σε αργή κίνηση. Είναι ο Ζέλιος. Είναι μπροστά στο διαιτητή και είναι πέναλτι. Λοιπόν, είπε παίζεται ο διαιτητής. Εδώ έχουμε μια άλλη φάση. Έχει πέσει παίκτης του Πανελευσυνιακού τραυματίας και πάει ο Τζόκης και χτυπάει το φυσιοθεραπευτή του Πανελευσυνιακού. Φυσικά αποβάλλεται για αυτή την αντιαθλητική συμπεριφορά. Ένα σούτ από τον Αναστασιάδη. Πέρασε. Και τώρα μια ακόμη φάση στην οποία υπάρχουν παράπονα. Ο Πρίντεψ με τον Αναστασιάδη. Υπάρχει φάουλ σίγουρα απ' έξω και μετά ο παίκτης πέφτει μέσα. Υπάρχει σίγουρα φάουλ απ' έξω. Καλά, ο παίκτης μόνος του πέφτει, ρε Περικλή. Μετά μέσα. Ναι, απ' έξω όμως υπάρχει φάουλ πριν. Υπάρχει κάτι πριν, μάλες. Πριν, ναι, υπάρχει. Εγώ δεν παίρνω θέση τώρα γιατί είναι μονοκάμερο, δεν μπορώ να το κάνω. Συγγνώμη. Επειδή δεν θέλω, βλέπω και τη Β' Εθνική μαζί με τον Κώστα του Χαρβατσιώτη, την είδα τη φάση πριν μέσα. Είδα ότι γίνεται απ' έξω πρώτα φάουλ και μετά ο παίκτης που πέφτει μέσα δεν υπάρχει τίποτα. Αλλά έπρεπε να δοθεί το φάουλ απ' έξω. Αυτό είδα. Πάντως, Περικλή και κύριοι, νομίζω η Λαμία είναι μεγάλο άθλος σήμερα για την Ελευσίνα, έτσι που παίρνει αποτέλεσμα. Γιατί η Λαμία για μένα με έχει εντυπωσιάσει τουλάχιστον έτσι, στο πρώτο μισό του πρωταθλήματος και λίγο παραπάνω. Έχει είναι την καλύτερη ίσως άμυνα ακόμα με 6 γκολ μετά από πολύ σωστό αγώνες. Και η πιο συμπαγής ομάδα για η μένα. Η Λαμία έχει φοβερή ομάδα. Αλλά κοίταξε, δεν ξέρω τώρα σε εμάς. Εντάξει, δεν μπορούσε να μας παίξει. Παίξαμε καλή μπάλα εμείς σήμερα. Δηλαδή, ο διαιτητής είπε και ο κύριος Βασιλάκης, τώρα ήταν πέναλτι. Εγώ δεν θα σταθώ τώρα για αυτό. Μπορούσε να το δώσει και μπορούσε να μην το δώσει. Μπορεί να γίνει, ναι, σωστό. Εγώ μπορώ να σταθώ μόνο στον επόπτη και το τόπο. Πάντως, μια παρένθεση να πω ότι είναι πάρα πολύ κοντά για να μην το δώσει το πέναλτι. Μήπως δεν έχει κάτι. Γιατί και την άλλη φορά ο κύριος Μιάρης δεν ήταν ένα μπροστά. Ήτανε. Δεν το έδωσε. Εντάξει, ναι, συμπέρασε. Δηλαδή σε άλλου γιατί τα δίνουν εύκολα. Θα το δικαιολογήσω, Χρήστο, τώρα. Εύκολα τα δίνουν στου άλλου. Εμεί δεν έχουμε κερδίσει ένα πέναλτι. Τα οποία είναι. Ναι. Αφού σήμερα ο επόπτη ένα ερμακόλα από τη Σύρο, μιλάμε ο άνθρωπο δεν ήξερε τι έδινε. Εντάξει, πάμε τώρα, εμείς στοχοποιούμε γιατί δεν το κάνουμε. Όχι, δεν είναι να στοχοποιήσουμε, απλά το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Κοίταξε να δεις. Εμείς έχουμε δαπανίσει κάποια χρήματα. Δεν είναι. Okay. Λοιπόν, Λαμία, εμείς δεν έχουμε τίποτα με τα παιδιά της Λαμίας. Είναι καλύτερη ομάδα, μακάρι να βγει στην Α, να βγουν και ο Όφη, γιατί δεν με ενδιαφέρει. Εμείς και εμείς δίνουμε τον αγώνα μας. Αλλά φίλε, κοίταξε να δεις. Όταν έρχεσαι μέσα να παίξεις. Δεν θα παίξεις, δηλαδή, τώρα, άμα είναι μεγάλη ομάδα, να πάει να σφυρίσει όπως θέλεις. Καταλαβαίνω πώς το λες, εντάξει. Αυτό το θέμα.
Το παράπονο των μικρότερων ομάδων συσσαγωγικά όταν παίζουν απέναντι στις μεγάλες που θεωρητικά πάντα μπορεί να έχουν το σκύλο. Για το οποίο είχαμε μιλήσει και την προηγούμενη φορά. Έτσι, ναι, και σε άλλα επίπεδα. Super League, Champions League και πάει λέγοντας τώρα. Πάντως πριν πας Κώστα στο παιχνίδι αυτό να πω ότι δεν θα πρέπει να είναι και πολύ χαρούμενοι στον Άρη. Ήταν ένα μάτσο επειδή το είδα. Δεν είχαν φάσεις και πας να διεκδικήσεις εκεί την άνοδό σου. Πρέπει να το διορθώσεις. Πρέπει να βρουν λύσεις εκεί ο Κωνσταντινόπουλος. Έχουν προβλήματα. Τα έχουμε δει όλη τη σεζόν ως τώρα. Λοιπόν, μεγάλο παιχνίδι στο Ηράκλειο, στο Θόδωρος Βαρδινογιάννης. Τα Τρίκαλα απειλούν εξ αρχής. Δεύτερο σου του Κοσκουνά, μόλις το 4ο λεπτό. Ένα σου του Χαρντί μπλοκάρει Αποστολίδης. Ήταν ο ήρωας των Τρικάλων. Η ομάδα της Θεσσαλίας πήρε 5η σερή νίκη στο πρωτάθλημα και αυτό είχε να το ξαναπετύχει από τότε που αγωνιζόταν στην 4η στην Πάλε. Ποτέ 4η εθνική. Και έπαιζε με τον Όφη που είχε 5 σερή νίκες. Και του κόβει το δρόμο πάρα πολύ με σκληρό τρόπο. Και όλα σε ένα γύρισμα εδώ από τον Βαλιάνο. Ένα φάουλ λοιπόν από τον Γκόλια, ο οποίος πέτυχε το δεύτερο γκολ στην καριέρα του, σε 4 χρόνια καριέρας και το 0-1. Προσπαθεί και πάλι με τον Μιλοσάβλεφ στο 80. Και στο τέλος ο Χαντί, πάλι ο Αποστολίδης, μεγάλη εμφάνιση από τον πορτιέρο των Τρικάλων, οι πανηγυρισμοί στο Ηράκλειο για την ομάδα των Τρικάλων. Πάμε τώρα στη Θεσσαλονίκη, στον Εύωσμο. Άρχισε το παιχνίδι, μάλλον πριν την αρχή, ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του Γιώργου Μπισίνη, ενός αντιπροέδρου της ομάδας του Αγροτικού Αστέρα που έφυγε από τη ζωή. Στο δεύτερο λεπτό ο Πανεγέλος που στάθηκε πάρα πολύ καλά, είχε δοκάρει με τον Κρητικό, μια ευκαιρία με τον Τζιλιγκύρη στο 17ο. Στο 23ο αρχίζει τώρα να απειλεί ο Αγροτικός Αστέρας, είδαμε ένα γυριστό του Βαφέα, δεν βρήκε στόχο. Ένα φάουλ του Τάι, πέρασε η μπάλα και εδώ δίπλα στα δοκάρια πάλι ο Βραζιλιάνος ο Τάι στο 30ο λεπτό. Μια φάση ο μπάλα έχω φτάσει στον 30φυλάκο στο 33 και γράφει το 1-0 ο μέσος του Αγροτικού Αστέρα. Από τον Μέρντοβιτς ήταν η μπαλιά. Αυτά για το πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο μεγάλη επέμβαση του Γιακουμή στο σούτ του Τσιλιγκύρη στο 47. Γνωστή σου λογερία, την είδαμε στα πλάνα. Μία από τις κοπελές που βρίσκονται στο γήπεδο και πάνε στα γήπεδα και αυτό είναι ωραίο βέβαια. Εδώ έχουμε τη φάση που στάει πέναλτι ο Τσιλιγκύρης για τον Πανεγιάλο. Θα το δούμε. Αρκή κίνηση. Παίζεται η προδιοίτης και Βασιλάκη. Και τα ιδιαίτερα οι σουίτες. Ο κύριος δεν το είδε σίγουρα ότι ήταν αυτό ένα πέναλτι. Και ένα σου του Γκέσκιου στην αγκαλιά στα χέρια του Καραβέλη. Μια σέντρα και κεφαλιά του Φελίπε εδώ, δεν έχει πρόβλημα ο Καραβέλης. Όμως το 73ο λεπτό θα ισοφαρίσει ο Πανεγιάλιος με αυτή την κεφαλιά στην κλειστή γωνία του Κρητικού. Τώρα ο Γιακουμής λέει ότι η μπάλα δεν πέρασε τη γραμμή, αυτό διαμαρτύρεται. Βοηθός και διαιτής έδειξαν σέντρα. Μάλλον ο διαιτητής. Πού να βρεθεί κάμερα στη γραμμή. Χοκάι, πού να βρούμε τώρα, δεν έχει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και μια τελευταία φάση με τον Γκέσιο και τον Φελίπε να μην καταφέρουν να αξιοποιήσουν τη σέντρα του Πάτο. Πάμε στο Εγίνιο. Ήταν επιθετικός ο Εγινιακός, άρχισε από νωρίς, ένα σου του Λιόλιου στο 5ο λεπτό. Η Σπάρτη αμύνθηκε περισσότερο. Εδώ ο Σγκούρη από πλάγια θα περάσει τον αμυντικό, θα σπάσει και την μπάλα, αλλά δεν ακολουθεί κανείς. Ένα λεπτό αργότερα, σε κόρνερ του Γκατσολάρη και τη σέντρα που κάνει, η κεφαλιά του Λιόλιου στα χέρια του Μελίσσα. Στο 17ο λεπτό, πάλι ο Εγινιακός, μια σέντρα από το Φασίδι, απομακρύνεται η μπάλα. 10 λεπτά αργότερα στο 27 στο κόρνερ του Ζούρκου ο Πασαλίδης παίρνει καλή κεφαλιά αλλά δεν σημαδεύει σωστά. Και πάμε στο δεύτερο, άλλη μια φάση για το πρώτο ημίχρονο για τον Εγινιακό, μεγάλη απόκρουση και πάλι από το Μελίσσα. Στο δεύτερο ημίχρονο το σούτ από τον Γκατσολάρη δεν τα καταφέρει να νικήσει τον Μελίσσα. Ένα μόνο σούτ από τη Σπάρτη ήταν η καλύτερη στιγμή των φιλοξενούμενων. Και στο 23ο λεπτό δείτε εδώ τι έγινε, θα ξεφύγει ο Ζούρκος. Θα πάρει μάλλον εδώ ο Ζούκρος την μπάλα, η σέντρα και ο Γιαννίτσης τη στέλνει στα δίκτυα της ομάδας του, είναι αυτογκόλ 1-0. Έτσι κρίθηκε το παιχνίδι στο Εγίνιο. Νίκη για τον Εγινιακό. Πολύ τιμή σε αυτή την κούρσα παραμονής. Πάμε τώρα στις Σέρες. Δημοτικό γήπεδο Σερών. Πανσεραϊκός Καλυθέα. Από ένα λάθος της άμυνας η μπάλα θα φτάσει στον Κανούλα. Και από εκεί το γύρισμα, η μπάλα στο δοκάρι από τον αμυντικό. Ένα κόρνερ από το Ρούτσι, ο Γκούρτσας στον Βοσκόπουλο και η μπάλα στα δίχτυα. Στο 12ο λεπτό ανοίγει το σκόρ. Και τραντοφύλακας δεν βγαίνει, δεν βγαίνει, σηκώνει και το χέρι μετά για offside. Μία παλιά τώρα του Ρούτσι, κεφαλιά του Ρούτσι στον Κανούλα, ο Κανούλα στον Γκούρτσα και αυτός δεν θα καταφέρει, τον έκοψε ο Τσόνης. Εδώ δείτε τι έγινε, χτυπήθηκε από την μπάλα ο βοηθός. Είχαμε διακοπή 7 λεπτών, ζαλίστηκε ο άνθρωπος. Το δείπει στο πρόσωπο η μπάλα. Πάρα πολύ κοντινή απόσταση. 36 λεπτό το συμβάν αυτό. Φάουλ του Μπέλη, ο Ρίστιτς διώχνει εντυπωσιακά σε κόρνερ στο 48 και στο 50 λεπτό μετά από αυτό το κόρνερ ο Κρεβατά στην κεφαλιά 1-1. Ψυχρολουσία για τον Πανσεραϊκό, ο οποίος είχε μια ανωδική πορεία
Και τώρα στο γήπεδο του έχασε την ευκαιρία να πάρει το τρίποντο. Μεγάλη ευκαιρία για το Σταματάκο και την Καλυθέα στο 77. Μια σέντρα του Πόζογλου. Έρχεται ο Τσούτσης το γύρισμα, αλλά μπλοκάρει ο Σταυριανός στο 79 και στο 83. Και άλλη ευκαιρία. Σμυρλή σε Ουόρτεν. Δεν υπάρχει άμυνα. Ο Ουόρτεν γυρίζει στο Σμυρλή, αλλά αυτό τη βγάζει έξω. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Μας, Ρέκος, στα 4 μέτρα. Για διπλό. Πάμε τώρα στο Μενίδια. Χαρναϊκός Χανιά. Εδώ είχαμε έκπληξη. Αρχίζει βέβαια επιθετικά η ομάδα των Χανίων. Ο Σταματής θα γυρίσει, ο Φουρλάνος δεν μπορεί το να το πάει καλά το γήπεδο για να γίνει ξέρω, κύριε. Έτσι, σιγά σιγά. Θα γίνει. Θα φτιάχνει ο καιρό, θα μεταδοθεί λίγο καλύτερο. Θα γίνει. Και δεν έπεσαν και πολλά χιόνια στην Αθήνα. Λοιπόν, στο 24ο λεπτό ένα σούτ του Ζαχαρού. Στο 27ο λεπτό ο Τσεμπερίδης και ο Ντάγκρας. Ο Ντάγκρας πέφτει στην περιοχή κίτρινη, κύριε Βασιλάκη, για θέατρο. Τέλος πάντων, είναι εύκολη στο θέατρο, δείτε. Αυτό διαπιστώνω, είναι λάθος. Ένα σούτ του Παπατόλιου θα περάσει πάνω από τα δοκάρια και στο 41ο λεπτό θα δώσει πέναλτι ο διαιτητής, αλλά εδώ υπάρχει, τον τραβάει ο αμυντικός ο Λάσκαρης στον Τσεμπερίδη. Θα πάρει και κάρτα, και με τα δύο χέρια. Ναι, πήρε και κίτρινη σωστά κάρτα, η εκτέλεση από τον Έντγκαρ Μαρσελίνιο και 1-0 στο 42ο λεπτό. Πριν κοπάσουν όμως οι πανηγυρισμοί για τους γηπεδούχους, θα έρθει η σοφάριση, το γύρισμα του Φουρλάνου στον Τσουκάνη και παίρνει την μπάλα Σταματής για να γράψει το 1-1, πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων του ημιχρόνου. Στο δεύτερο, στο 74 θα γίνει το 1-2 με αυτή την κεφαλιά του Δαμιανάκη, ήταν αφύλακτος, η σέντρα, το φάουλ του Τσουκάνη. 1-2, ένα σούτ του Παπατόλιου στο 21ο λεπτό, δεν βρήκε στόχο, μεγάλη νίκη για την ομάδα των Χανίων. Πολύ ωραία.